Είσαι γυναίκα και θέλεις να επιβραδύνεις τη γύρανση και να διατηρήσεις τη σεξουαλική σου υγεία? Το κλειδί είναι τα ιστρογόνα και υπάρχουν φυσικοί τρόποι να τα στηρίξεις. Συμπληρώματα που μπορεί να βοηθήσουν είναι η νοσιτόλη, 2 έως 4 γραμμάρια την ημέρα, είναι ιδιαίτερα χρήσιμη σε γυναίκες με πολικυστικές οθήκες γιατί βελτιώνει την ορμονική ισορροπία. Προτίμησε την μύο-ινοσιτόλη, η οποία απορροφάται καλύτερα. Evening Primrose Oil, έλαιο νυχτολούλουδου. 1000 mg την ημέρα βοηθούν στην εμεινόπαυση καθώς και σε πόνιους περιόδους. Ωμέγα 3, βιταμίνη D και μαγνήσιο είναι επίσης απαραίτητα για την ορμονική ισορροπία. Συμπλήρωσε αν έχεις ανάγκη, όχι στην τύχη. Τι να τρως? Τροφές πλούσιες σε φυτοϊστρογόνα, σόγια, λιναρόσπορο, όσπρια ρεβίθια, φακές, ξηρή καρπή, καθώς και τροφές με καλά λιπαρά που στηρίζουν την παραγωγή ορμονών. Ελαιόλαδο, αβοκάντο, πολλά φρούτα και λαχανικά, γιατί τα αντιοξυδοτικά βοηθούν στην καθυστέρηση της γύρανσης. Η πτώση των ιστρογόνων δεν είναι απλά θέμα ηλικίας. Είναι θέμα ποιότητας ζωής. Με σωστή διατροφή, πολύ νερό, προσοχή, μην το ξεχνάτε, ασκήσεις αντιστάσεων, όχι μόνο αερόβια, σκουότ, μονόζυγο, push-ups, κοιλιακή και μερικά στοχευμένα συμπληρώματα μπορούν να σε κάνουν για πάντα νέα με υγιή σεξουαλική ζωή για πολλά χρόνια. Εμπιστεύσου τον φαρμακοποιό σου. Η υγεία για μας είναι τρόπος ζωής. Ανήκει σε όλους και είναι ή οφείλει να είναι αυτονόητη.